Όλο με τις δεύτερες θα παίρνουν. Μπράβο γριούλα. Έλα. Πού είναι το Πριακό? Πού είναι το Πριακό? Πούντο, να εδώ. Πούντο. Φερμάρι γριά εδώ. Μπράβο ρε. Μηδένια στο αυτοκίνητο. Πού είναι το μωρέ Σάρα? Μπράβο, μπράβο Κάτια. Μπράβο Κάτια, έλα. Μπράβο η Κάτια. Μπράβο κορίτσι. Έλα, Κάτια, όχι κορίτσι. Δεν σου παίρνει κανένας. Κάτια. Μπράβο Κάτια μου. Ένα φιλικό νεαρό. Πόσα ήταν ρε παιδιά? 3 ήταν. Μπράβο Σάρα. Πούντο βρήκα. Πούντο. Πούντο, να εδώ έπεσε. Να το. Βένια. Να το ρε. Να το ρε. Να το. Ο άλλος είναι εκεί. Από εκεί είναι. Ο Βάραβας είναι εκεί. Είναι φιλισμένος. Η γριά τρέμει. Άντε γριούλα, άντε Σαρίτσα. Άντε κουπέλα μου, άντε πάμε. Πούντο. Μπράβο. Είναι γριά τώρα. Είναι γριά τώρα. Πού είστε ρε γριά? Παράξενο πράγμα. Θα την έφαγα με λίγη τη γριά.
Πού είσαι ρε Σάρα? Να τη ρε, φερμάει μπροστά μου. Να τη. Να τη, Κλάουδια. Να τη, ρε, τώρα. Η Κλάουδια είναι εδώ. Μπράβο ρε γάμο, την πουτάνα μου γάμο. Έλα. Πούντο, Κλάουδια. Πούντο, Βίκτορα. Πούντο, αγόρι μου. Πούντο. Κλάουδια. Έλα, Σάρα. Κάτσε. Κλάουδια. Έλα Σαρίτσα, έλα εδώ, αυτά γιατί δεν ξέρουν ακόμα το κόλπο. Έλα εδώ. Πούντο κοπέλα μου, να εδώ. Πούντο κοπέλα μου. Μπράβο, έλα γρήγορα μου εδώ εσύ. Έλα, μπράβο γρήγορα μου. Ένα νεαρό θηλυκό. Α, φεύγει. Έπεσε και ξανασηκώθηκε, πήγε να το πιάσει σκύλα και την έφυγε. Και έπεσε το άμεσο τριφύλι. Πήγαμε το βρούμε τώρα. Το έχω ταριασμένο να δούμε. Μια φερμάρι. Τη βλέπω. Μάλλον εδώ που κυνηγούσε. Κυνηγούσαν οι μικρές θηλυκές ήταν. Και κάτι χρωμάρι. Το μαρεκί. Μπράβο ρε. Μπράβο κάτι. Πούντο. Πούντο Κάτια. Κλάουδια, εδώ. Πούντο καλά. Πούντο γριά. Μπράβο Βίλη. Μας το βρήκε η Βίλη τελικά. Η Βένια, τι λέω η Βίλη. Μπράβο.
Μπράβο. Μπράβο Κάτια. Μπράβο Κάτια. Έλα, Κάτια. Πού είναι το Κάτια? Πού τα άκουσες κορίτσι μου, πού? Αλλαγή έκανα τώρα. Έλα, έλα. Εδώ, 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 εδώ. Εδώ. Μπράβο. Μπράβο Κλάουδια. Άστο. Μπράβο. Έλα, έλα. Σάρα, πού είναι το άλλο? Σάρα, πού είναι το? Πού το άφησε το άλλο η Κάτια? Που έχει στόμα της μέχρι εδώ πέρα. Με το που το φέξε το άλλο το δίκτυο παράτησε. Πού είναι το κοπέλα μου? Μπράβο, έλα, Κάτια. Έλα κορίτσι μου. Μπράβο Κάτια μου. Έλα, άστο. Κάτια. Άστο, μπράβο. Δύο στα δύο. Α, νάτι. Να και το ορτίκι. Οπ, μέσα στο βαμβάκι. Εκεί που φορμάρουν τώρα στη γωνία. Αλλά, έχει κι άλλο. Κι άλλο έφυγε. Δύο ήταν. Μπράβο ρε γριούλα. Ήταν χαμένη η γριά που ήξερα. Μπράβο ρε γριούλα. Τώρα πήγε εκεί πέρα η Κλάουδια, αλλά έφυγαν δύο ήδη. Τρία πουλάκια και δεν έχει κι άλλο. Εκεί που σκότωσαν. Και θα βάλω τώρα. Έλα γριούλα. Δύσκολο το πράγμα. Δύσκολο να το βρούμε. Έλα. Αν έπισε εδώ πέρα στο ανοιχτό πουθενά. Πού είναι το Σαρίτσα? Πού είναι το κοπέλα μου? Πού είναι το Βίκτορα? Πού είναι το γόρι μου? Πού είναι το Κάτια? Πού είναι το Σάρα? Αν έπισε εδώ πέρα στο αρί. Πού είναι το ρε? Πού είναι το Βίκτορ? Μπράβο ρε Βίκτορα. Μπράβο, έλα. Να, ήμασταν πολύ τυχεροί. Η άλλη δεν πήρα χαμπάρα ακόμα τι γίνεται. Να ρε Κάτια. Βίκτορ. Ρε βλάκα. Έλα εδώ. Σιγά μην έμεινε αυτό εδώ και να ήταν εδώ. Κάποια το βρήκε τώρα. Πού είναι το κάτι? Πού είναι το δίκαιο?
Αντρίπο. Μπράβο. Κι άλλο έφυγε από εκεί. Μπράβο Βίκτορα, μπράβο. Κι άλλο έχει εκεί. Μπράβο. Έλα Βίκτορα. Μπράβο αγόρι μου, έλα. Μπράβο το παλικάρι μου, μπράβο. Έλα. Βίκτορ. Όχι, μην το χαλάς. Βίκτορ. Το ψήλο ισοπαίδωσε την κοιλιά του. Η βένια γαβγίζει στο αυτοκίνητο. Κλάουδια εδώ φρεμάρει. Το πήραμε και τα δύο. Πούντο. Πούντο ρε. Πούντο ρε Σάρα. Βρήκαμε το πρώτο. Πάμε να βρούμε και το δεύτερο τώρα. Το δεύτερο έπεσε ψηλό ζωντανό. Αν είμαστε τυχεροί. Εδώ. Σάρα. Εδώ. Κάπου εδώ μέσα έπεσε, αν είμαστε τυχεροί. Πού είναι το Κάτια? Πού είναι το κοπέλα μου? Πού είναι το Κλάουδια? Κάπου εδώ έπεσε, έλα. Πούντο. Πούντο καλά. Σάρα. Πούντο κοπέλα μου. Να εδώ. Πούντο ρε. Πού είναι το Κάτια? Να το βρήκε. Μπράβο το βρήκε η Κλάουδια. Μπράβο, να το. Μπράβο. Δυο. Δύο και τα δύο είναι τραυματισμένα. Να το Βίκτορα, να αγόρι μου, να το. Τι θερμάρα Βίκτορα. Τώρα που φερμάρεις εκεί, ορτίκ γιόκ. Γριά φερμάρει τώρα εδώ μπροστά μου. Κάτια. Άντε ρε, πού είναι το ρε? Πού είναι το ρε Σάρα? Να στο κολλήξω, είναι τραγνούς. Μπράβο. Πούντο. Πούντο Βίκτορα. Πούντο Βίκτορα.
Πούντο Κάτια. Πούντο, Βίκτορα. Πούντο ρε. Έλα εδώ Σάρα. Σάρα, έλα εδώ. Έλα εδώ. Πούντο, εδώ. Πούντο Σάρα. Πούντο Σάρα. Εκεί έπεσε ρε. Μπράβο. Έλα. Να του. Πήγε γριά εκεί. Πέρασε. Τι είναι η Κλάουδια? Να Κλάουδια, πούντο μέσα, πούντο καλά. Μπράβο Σαρίτσα, πούντο κοπέλα μου, πούντο κορίτσι μου. Κλάουδια. Πούντο Κάτια. Πούντο Κλάουδια. Πούντο Κάτια. Πούντο Κάτια. Πούντο Σάρα. Πούντο. Πούντο Σάρα. Πούντο κοπέλα μου. Πούντο γρήγουλα. Μπράβο Κάτια. Μπράβο. Άστο. Κάνε μπράβο κοπέλα μου. Αυτή φερμάρισε πρώτη. Τι είναι, δεν είναι σίγουρη? Πού? Πού είναι το πράγμα? Πού είναι το μωρέ? Αχ, τι είδαμε, καρυδάκι ήταν από κάτω. Κάτι από ποντίκι ήταν, κάτι είδα. Έπεσε πίσω το κανάλι. Πω, τι φάση ήταν αυτή. Μπράβο κουμπέλα μου, μπράβο.